Ενοχλούσε με το γεγονός ότι η Κύπρος, μια χώρα με 5.500-6.000 χρόνια παράδοσης και ιστορίας στην αμπελοκαλλιέργεια, δεν μπορούσε να κάνει ποιοτικό κρασί. Είμαστε ίσως, να βάλω το ίσως, το μοναδικό ενώπιο στην Κύπρο, το οποίο είμαστε αυτάρκης σε σταφύλια και αυτάρκης σε όλες τις ποικιλίες τις οποίες αναδείξαμε και χρησιμοποιούμε. Εξάγουμε σε 15 χώρες σήμερα. Μας ήξερε η μάνα μας. Η Καθημερινή και η Cablenet μέσω της σειράς Wine Roots παρουσιάζουν καθημερινές ιστορίες ανθρώπων με πάθος για την ευεξία, ανοίγοντας το διάλογο με την κοινωνία για θέματα που αγγίζουν τον όμορφο τρόπο ζωής και την εσωτερική αρμονία. Ονομάζομαι Ανδρέας Κυριακίδης. Είμαι γέννημα θρέμμα της κοινότητας Παναγιάς μέχρι 12 ετών. Μετά λόγω οικονομικών δυσκολιών βασικά, είμαστε φτωχή οικογένεια. Ο πατέρας μου, οι γονείς μου αποφασίσαν να μεταφερθούν όταν τελειώσα το δημοτικό σχολείο, να μεταφερθούμε στην περιοχή Μόρφου. Προσληφθήκα στον κλάδο αμπελουργίας, συνολογίας, στη Λεμεσόν του τμήματος της Γεωργίας. Καταστραφήκαν όλα. Η Κύπρος, λόγω του ότι είμαστε νησί, η Χιλή και η Κίνα που ουσιαστικά είναι αμπέλια δεν επηρεαστήκαν από τη φιλοξήρα. Και έτσι ξεκίνησε τη δεκαετία του 60, 63-64 και φυτεύκουν τον αμπέλια από την Πέγια μέχρι το Τρόδος. Τότε στην Κύπρο υπήρχαν όλες οι γηγενείς ποικιλίες που να δούμε μετά, αλλά κυριάρχησε το μαύρο. Ο κύριος Ανδρέας Κυριακίδης πειραματίστηκε πολύ τη δεκαετία του 90. Ήξερε τι φυτά είχαν όλοι στα μπέλια τους και έδινε κίνητρα στους ιδιοκτήτες αγοράζοντας το σταφύλι τους. Τους παρότρινε μάλιστα να κάνουν αναμπελώσεις εις βάρος του μαύρου με σπάνιες γηγενείς ποικιλίες όπως γιαννούδι, προμάρα, μωροκανέλα, σπούρτικο, βασίλισσα και άλλα. Ενοχλούσε με το γεγονός ότι η Κύπρος, μια χώρα με 5.500-6.000 χρόνια παράδοσης και ιστορίας στην αμπελοκαλλιέργεια, δεν μπορούσε να κάνει ποιοτικό κρασί. Θέλω να κάνω κάτι εινοποιείο με σκοπό να παράξω κρασιά τα οποία να είναι βελτιωμένης ποιότητας από γηγενείς ποικιλίες και ο στόχος μια ημέρα να βγω έξω από την Κύπρο ούτως ώστε να επανενταχθεί η Κύπρος στον αμπελοϊνικό χάρτη. Οραματιστής των γηγενών ποικιλιών ήταν ο Μακαρίτης, ο Άκης, ο Ζαμπάρτας, που ήταν ο πρωτεργάτης για να γίνει η απογραφή των γηγενών ποικιλιών και να γραφτικούν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα λοιπά. Οραματιστής των τοπικών εινοποιείων είναι ο Ανδρέας ο Φράγκος. Ήταν εκείνος που επίμενε με τις μεγάλες εινοβιομηχανίες να κάνουν τοπικά εινοποιεία και προώθησε ιδέες για να δημιουργηθούν. Εγώ είμαι ο εσαρκωτίστος. Εγώ έπιασα τα δυο οράματα και έκανα τα πράξη. Κοίκα στο κυνήγι να βρογεί, ήβρα δυσκολίες, τελικά ήβρα κάποια κυρία η οποία άρεσε της ιδέα, ήταν προοδευτική, ήταν μεγάλη σε ηλικία. Και είπε μου, έχω ένα τεμάχιο, ένα μπέλι, στον τάδε τόπο κάμνη σου, κάμνη μου, ήξερα το. Δεν σας κρύβω ότι ήρθα στιγμές, τις πρώτες 15 μέρες με ένα μήνα,
που είπα, θυμήθηκα τον πατέρα μου και είπα... Εν τω μεταξύ, είχατε παρατήσει τη δουλειά, την άλλη? Όχι, γιατί δεν θα είχαμε να φάμε. Άρχισα να αγοράζω αμπέλια γιατί θεωρώ ότι πρέπει το κάθε εινοποιείο να έχει τους αμπελώνες του για να τους διαχειρίζεται όπως ο καθένας επιλέγει με βάση τα ακρασιά και το τελικό αποτέλεσμα που θέλει να δω. Δική του αγαπημένη ποικιλία είναι η μωροκανέλα, αφού όπως πιστεύει μπορεί να ανταγωνιστεί το ασύρτικο. Αγαπά επίσης το μαραθεύτικο, το οποίο με σωστή διαχείριση του αμπελιού μπορεί να δώσει σπουδαία αποτελέσματα. Η διαχείριση του αμπελώνα είναι το α και το ω. Αγόρασα σταδιακά σε μια 8 ετία περίπου γύρω στα 300 στρέμματα γης. Η περιπίεση των αμπελιών είναι όπως έκαναν οι παππούδες μας. Δηλαδή, εκείνοι έκαναν τα εξανάγκης παραπάνω. Κατά τον καιρό που δεν είχε λιπάσματα στην Κύπρο, ή αν είχε ήταν δυσανάλογα τιμολογιακά, είναι αγοράζαν, είναι βάλα. Δεν χρησιμοποιούμε λίπαση. Είναι, ό,τι να βάλουμε είναι οργανικά, βιολογικά σκευάσματα. Θα βάλουμε. Για να προστατεύουμε το έδαφος, να αναπτύσσονται οι οσκόλικες και να κάνουν γίνει τη δουλειά που έκαναν. Εγώ θυμώ που μητσίδα γεμάτο σκούλουγους το χώμα. Αρκέψαμε και πουλαρί όλος δεν βρίσκουμε. Λόγω των ζυζανιοκτώνων και τα λοιπά. Θυμάται ότι για να καταφέρουν να περιποιηθούν όλες αυτές τις εκτάσεις χρειαζόταν να δουλεύουν πολλές ώρες. Ειδικά το καλοκαίρι μαζί με τη γυναίκα και τα παιδιά του δούλευαν όπως λέει για όσο υπήρχε φως. 12 ώρα και κάποτε 15 ώρα. Είμαστε ίσως, να βάλω το ίσως, το μοναδικό ενώπιο στην Κύπρο το οποίο είμαστε αυτάρκης στα φύλλα και αυτάρκης σε όλες τις ποικιλίες τις οποίες αναδείξαμε και χρησιμοποιούμε. Πάντα έκανα πράγματα που έκανα πρώτος. Αν για τον δρόμο είμαστε ανοιχτοί για να βοηθήσουμε το κυπριακό κρασί. Εξάγουμε σε 15 χώρες σήμερα. Μαζί ξέρει η μάνα μας. Πόσο αντισεκατόν της παραγωγής είναι? Από τα κρασιά τους, τα πιο δημοφιλή τόσο στην Κύπρο όσο και στο εξωτερικό είναι το Αλίνα και το Πλακωτά. Σε σχέση με τις μικροεινοποιήσεις που κάνουν από τότε που επέστρεψαν τα παιδιά του από τις σπουδές τους, αμιγώς με κυπριακές ποικιλίες διανέμονται εξ ολοκλήρου στο εξωτερικό. Εξάγουν μεταξύ άλλων σε Καναδά, Αμερική, Βραζιλία, Ιαπωνία, Σιγκαπούρη, Ντουμπάι, Σκανδιναβία, Βέλγιο, Ισπανία, Ιταλία, Μάλτα και Ελλάδα. Η επιστημοσύνη που την πλευρά των παιδιών σου που μπήκα μέσα στην εξίσωση του εινοποιείου, πώς και πόσο να βοήθησε το εινοποιείο? Να το πω αν είναι σωστή έκφραση, είπετε μου να διορθώσω, σε βαθμό που νιώθω άχρηστος ότι καμιά φορά δεν ήξερα να κάνω κρασί. Εγώ θεωρώ ότι πάντα μπορεί να πετύχει ο άνθρωπος. Σίγουρα σήμερα οι εποχές μας εφήγαν κάποιες ανθρώπινες, ανθρωπιστικές αυτές που είναι μέση, η λίγο στιγνή κατάσταση. Αλλά με ένα ζήγισμα ορθό, υπομονή και επιμονή, συν η εργατικότητα, δεν έχει παρά να πετύχει. Η Καθημερινή και η Cablenet μέσω της σειράς Wine Roots παρουσιάζουν καθημερινές ιστορίες ανθρώπων με πάθος για την ευεξία, ανοίγοντας το διάλογο με την κοινωνία για θέματα που αγγίζουν τον όμορφο τρόπο ζωής και την εσωτερική αρμονία.